Διαβάζουμε και δεν κρίνουμε. Διαβάζουμε παραγγελίες σας και δεν κρίνουμε. Όσο κρίνεις κι αν είναι. Ζέμπρε. Μας χέσανε. Μόλις μας χέσανε. Ζέμπρε μιε, αλήτης κυριλέ. Εντάξει, πολύ viral τις τελευταίες μέρες. Δεν ξέρω αν άξιζε να γίνει blog. Εντάξει, μπορεί να το Μπορεί να το χρησιμοποιήσαμε και για να κάνουμε TikTok πριν. Μπορεί. Δεν ξέρω. Του χρόνου τα Χριστούγεννα θα είμαστε 3. Δυνατό. Δεν κρίνουμε όμως. Εντάξει, καλή έκπληξη. Μπορεί και όχι, αλλά. Θα ήθελες να την κάνουνε. Α, εγώ. Δεν καταλαβαίνω την έκρηξή σου, ας πατσίνο. Έβλεπες Fame Story. Fame Story, όχι. Βασικά έχω πολύ λίγες μνήμες από τότε, οπότε δεν μπορώ να σου πω με σιγουριά. Βασικά δεν σύπαρες Μάρο, Λίτρα και Καραφώτη. Ρε. Δεν ξέρεις γιατί πράγμα μιλάω. Ρε, φουλ τους θυμάμαι αυτούς, αλλά δεν έχω πραγματικά εικόνα